Σε έχω κάνει Θεό, μια στιγμή να σε δω. Να σου πω σ' αγαπώ, γύρνα πίσω. Μισό λεπτάκι κύριε, δεν μπορείτε να περάσετε. Σε παρακαλώ, έχω ραντεβού με τον κύριο Μουρατίδης. Σας παρακαλώ κύριε, μη φωνάζετε, ενοχλείτε τους θεατές. Γιατί, κοιμηθήκανε κιόλας. Έχει αρχίσει η παράσταση, το εισιτήριό σας. Σιγά μην έχω εισιτήριο, απληρώσω τόσα λεφτά, βγάλω εισιτήριο. Αν μου το σκίσει αυτό μαλάκα στην πόρτα. Σιχού κάνει. Πάτε κύριε, κατεβείτε κάτω από τη σκηνή. Γιατί να κατέβω, ρε, ωραία είναι εδώ, μ' αρέσει. Με θέλει το σανίδι τυλικά. Από μικρό με ήθελε. Ακόμα και η μάνα μου με βρεγμένο σανίδι με έδερνε. Μια φορά με έδερνε με παντόφυλλα που παξηγήθηκα. Λέω μην το ξανακάνεις. Κατεβείτε κάτω από τη σκηνή είπα. Γιατί να κατέβω ρε, αφού χειροκροτάει κοπέλα. Εδώ ειδικά. Να το, χαμός γίνεται. Με γνωρίσανε. Παρακαλώ. Με περάσανε για το Αλέξη Γεωργούλης. Εραστής δυτικών προαστείων. Ωραίο αστείο! Σιγά μη μοιάζει και με τον Χριστόφορο Παπακαλιάτη. Σ' έχω κάνει τιό. Μη μ' ακουμπάς, ερεθίζουμε. Τώρα τι ήρθες να κάνουμε εδώ, ντουέτο. Ήρθα να σε κατεβάσω που θα βγάλεις και γλώσσα, πάμε. Εσύ μόνο να με ανεβάσεις μπορείς. Δεν μου λες τι δουλειά κάνεις. Ταξιθέτρια. Πώς το είπες? Ταξιθέτρια. Βάζεις τα ταξί στη θέση τους. Παναγία μου. Βάζω τον κόσμο μέσα, άνθρωπέ μου. Εμένα γιατί θες να με βγάλεις έξω τώρα. Τι έχω πάθει, γυναίκα. Χαλάρωση. Χαλάρωση. Σου έχουν πει ότι μοιάζεις Τατιάνα Στεφανίδου ξανθιά. Αποκάλυψη τώρα. Αν μου αποκαλύψει τον εσωτερικό σου κόσμο, γίνεται λαμπύρι εδώ μέσα. Τώρα που το θυμήθηκα, το Στεφανίδου από το Χίο είναι. Γιατί? Γιατί αυτό το παιδί τις μαλακίες της λέει δύο-δύο. Δεν μου λες, τι κρατάς εκεί? Το δώρο για το γάμο του Μικρούτσικος. Τι? Δεν πήγα στο γάμο και είπα να του πω ένα δώρο, μη βγει τηλεόραση και με κράξει, κατάλαβες. Τι είναι? Αυτό που θέλουν οι γυναίκες. Στριγκάκι κόκκινο. Δεν μου λες βρε. Ορίστη. Από πού είσαι? Δεν ρωτάς καλύτερα ζώδιο. Ωραία που είσαι και μυστήριος. Τι ζώδιο είσαι? Αλμπανό με οροσκόπο κακαβιά. Εκεί με πιάνανε. Εφιάλτη μου είχε γίνει το κακαβιά. Δούλευα μία φορά σε μία ψιαροταβίρνα. Έτσι το λένε. Έτσι. Έρχεται ένα χοντρό, λέω τι θα πάρει το χοντρό. Κακαβιά μου λέει. Τρώμαξα τόσο πολύ, κλείστηκα τουαλέτα 700 μέρες. Με χαρτί υγείας την έβγαζα. Μια νταλίκα ντέλικα έφαγα. Ντέλικα ντελικατέσεν έγινα. Τι γελάς, μαντάμ, έχεις φάει χαρτί υγείας. Πας τουαλέτα, βγαίνει το ρολό από πίσω. Άσε, μπέρδεμα σου λέει. Και πώς σε λένε? Αλμπανία με λέγανε Ηλία. Εδώ με λένε Ηλίας. Ψινάκης. Μετά την εγχείρηση του μοιάζω λίγο. Έχω κι εγώ καλλιτεχνικό στυλ. Συνολάκι, Νίκος Τάκης. Παντελόνι Νίκος που κάνει ο Τάκης. Του γνωστού οίκου μόδας. Του άγνωστου φαναρτζή απ' έξω εδώ μου τα χάρισε ο άνθρωπος. Ναι, είπα κι εγώ. Παπούτσια. Απ' το ένα και ένα τα πήρα. Το ένα το βρήκα σε έναν γκάδο από εδώ, το άλλο σε έναν άλλον από εκεί. Με αυτό το look πήγα και fame story και πέρασα Οδυσσιών. Οδυσσιών. Οδυσσιών πέρασα. Οδύσσια ήταν. Τέλος πάντων, και τι έγινε? Με είδε εκεί το κύριο Μουρατίδης. Και τι σου είπε? Σκάσε, ηλίθια. Εγώ ρε του λέω. Όχι, λέει νύχτας. Α. Ποια είναι η νύχτας? Ο Μάρκελος νύχτας. Τι είναι αυτό? Ενδυματολόγος, πουντίνι. Εγώ να γδίνει ξέρω μόνο. Με συμπάθησε εμένα το Μουρατίδη. Τι λες? Του λέει εσύ φίλε έχεις κάτι από καραφώτη. Του λέω και εσύ Μουρατίδη μου έχεις κάτι από καραφλώτη. Τέτοια καράφλα δεν είχα ξαναδεί. Αυτός το κόλο του έχει στο κεφάλι. Το τρώει το κόλο του, ξύνει το κεφάλι, μπερδεύεται. Ανέλαβε μάνα τσέρ μου. Μου είπε τον άλλο μήνα να ετοιμαστώ, εμφανίζομαι ιερά οντός. Τι θα κάνεις, τον Μπαρκαδόρο? Τον Μπαρκαδόρο θα υπογράφω αυτόγραφα μαζί με τον Κύπριο τραγουδιστή, καλό παιδί αυτός. Χατσιγιάννης. Άντε βρε. Ναι, θα τραγουδάω. Θα τραγουδάς εσύ, αφού δεν ξέρεις καλά ελληνικά. Το Καλομήρα ξέρει περισσότερα από μένα. Αυτό να μου πεις. Αυτή με ένα φυλάκια έκανε καριέρα. Έτσι και μάθει δεύτερη ελληνική λέξη, τη βλέπω να γίνεται και πρόεδρο δημοκρατίας. Μα τι λες τώρα, πρόεδρος δημοκρατίας Καλομήρα. Λες να μην διχτεί. Σε αυτή τη χώρα ό,τι θέλεις γίνεται ρε. Χαμός γίνεται. Βλέπεις τον άλλον το πρωί, παπά, το βράδυ τον λένε Μανουέλα να πούμε. Ψάχνει να βρεις.
σπουτάρας γίνεται, χαμός, κατάλαβες. Στο Ελλάδα, ναι, για να πετύχεις, ναι, δεν χρειάζεται να ξέρεις πολλά γράμματα. Αλλά? Λίγα πράγματα. Στο περίπου όλα χρειάζεται. Τραγουδάς, ας πούμε. Περίπου. Σε γνωρίζει ο κόσμος στο δρόμο. Περίπου. Σκέφτεσαι. Περίπου. Ψηφίζεις. Περίπου. Και βγάζεις πρωθυπουργό. Περίπου. Όχι. Που τρώει ένα ντόνο στην καθισιά του. Περίπου. Και περπατάει και σαχεσμένο. Περίπου έτσι πάει. Πήγε το μαλάκα στις γιορτές με τα δύο παιδάκια του. Παιδική χαρά. Πού πας ρε Λούνα Πάρκ? Πήγαινε να ψαρέψεις. Όχι, θέλει να μπει στο αυτοκινητάκι μέσα. Μπαίνει μέσα φράκα ρε. Φώναζε η Νατάσα. Τέσσερις μέρες περίμενα να το βγάλουνε. Μωρέ, δεν έχεις και άδικο. Πρέπει να φύγεις όμως τώρα, επιτέλους. Πρέπει να συνεχιστεί και η παράσταση. Άντε! Σ' έχω κάνει τι ου. Αχ, τι έχω πάθει. Κι εγώ παράσταση σήμερα. Περίπου. Δεν είσαι Αλβανός, βρε. Τι Αλβανός, κοπέλα μου. Έλληνας είμαι. Αλλά στην Ελλάδα, άμα δεν κάνεις τον Αλβανό, δεν βρίσκεις δουλειά. Ψάξεις να βρίσκεις τώρα. Λοιπόν, Ελληνά μου, η έξοδος από εκεί. Σιγά μη φύγω τώρα που ήρθα, φεύγω εγώ. Και τι θες να κάνεις? Θα τραγουδήσω. Και γιατί θες να τραγουδήσεις? Πού ζεις, παιδί μου? Πού ζω? Οι μισοί Έλληνες τραγουδάνε και τα κονομάνε. Ναι. Οι άλλοι μισοί τους ακούνε και τα κουμπάνε. Μαλάκα είμαι να πληρώνω. Θα πάρω κι εγώ ένα μικρόφωνο και θα τραγουδάω. Θα τραγουδήσω τώρα, ετοιμάσαι. Τώρα! Περίπου! Άντε να συνεχίσουμε. Περίπου θα τραγουδήσω τώρα. Μάγια, μάγια σε μια χώρα του fame story. Μάγια, μάγια και τραβάει η μοζή. Μάγια, μάγια, αχ, Ελλάδα μου κακομοίρα. Που σε κάνα να μιλάς σαν την καλομοίρα. Μάγια και στο μουρατίδι να του λυθεί ο αφαλός. Να βρίσκει το δεξί του φρύδι και να μείνει η κουφός, η κουφάλα. Περίπου.